Τάκη, έχουμε στεναχωρήσει, αλλά πρέπει να κάνουμε για τον παπά λες που είπε ότι δεν θα κοινωνάει τους Παναθηναϊκούς. Παναθηναϊκούς. Πήρε ο Αρχιμανδρίτης και είπε ότι ναι. Αφού πήρε ο Αρχιμανδρίτης και είπε ότι ήταν λάθος του παπά. Πρέπει να κοινωνάνε οι Παναθηναϊκοί. Εντάξει, τι Βάζελος τα έκανε. Λοιπόν, κάτσε να δούμε, έχουν ταράσει τα SMS εδώ πέρα. Τάκη λέει το επόμενο πρωτάθλημα Ολυμπιακός θα το πάρει όταν ο γιος σου θα παίρνει πτυχίο από το πανεπιστήμιο. SMS. Ποιο SMS είναι, άντε, γεια, έλα, πάμε γραμμή, έλα. Τάκη. Έλα, Φιλαράκο. Παναθηναϊκός είμαι εγώ και θέλω να με ακούσεις τώρα, Φιλαράκο, από ό,τι ακούω από τη φωνή σου φαίνεσαι κυρίζει Παναθηναϊκός. Βάζελος δηλαδή. Σ' ακούω, έλα. Ευχαριστώ, ρε. Κοίταξε, ρε Τάκη, συμφωνώ μαζί σου ότι ο Βασάρας ήταν εναντίον του Ολυμπιακού, έτσι. Χαίρομαι, φίλε, που είναι και Βάζελος στο παραδίκες, έτσι. Ναι, αλλά νομίζω το μεγαλύτερο λάθος του Βασάρα ήταν κατά του Παναθηναϊκού. Πού το πάζε, φίλε, δηλαδή. Ρε Τάκη, το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού του Κυριάκου δεν ήταν offside. Τι offside, ρε. Μπαίνει ο Άτζας ατομική προσπάθεια και κάνει το σούτ από τα αριστερά. Όχι, ρε Τάκη, offside ο Άτζας. Αλλά ο Κυριάκος ήταν offside. Μόνος του με τον Νικοπολίδη ήταν, το κάλυπτε κανένας. Καλά, ρε μαλάκα, και το πήγαινε τώρα, δεν καταλαβαίνω. Άσε, ρε Τάκη, θα το απαντήσω εγώ. Δεν ήταν offside ο Κυριάκος γιατί το κάλυπτε το χέρι, ξέρε. Την είπε η μαλάκα σου, ρε μαλάκα. Όσο για τους Βάζελους, ασώψε το Βασάρας. Κύριος Βασάρας. Τι κύριος, κυρία Βασάρα. Το πιάσες μαλάκα, Βάζελε, ή έπιασα από τη γραμμή. Μουνία, Βασάρας. Γιωτζότζεβιτ Τσατσάρας. Τι έκανε, ρε Τάκη. Αυτό να μου πεις. Κάθονται πάνω στα συμβόλαια τα νιαμού. Αλλά σαν λίγο θα κάθονται πάνω στα δικά μου. Μουνία, άλλα, να πούμε. Δεν θα πάνε να πληρωθούμε. Θα τους κάνουμε κρατήσεις, Τάκη. Το μισθό, ρε. ΦΠΑ θα βάλουμε. Όλα μέσα.